Ο Σωκράτης δεν άφησε πίσω του ούτε ένα βιβλίο. Δεν έγραψε ποτέ κάποιο έργο. Δεν προσπάθησε να δημιουργήσει μια σχολή με τη μορφή που τη φανταζόμαστε σήμερα και δεν ενδιαφέρθηκε να χτίσει ένα σύστημα ιδεών που θα έφερε το όνομά του. Κι όμως, περισσότερο από 2.000 χρόνια μετά τον θάνατό του, το όνομά του εξακολουθεί να επιστρέφει ξανά και ξανά, σαν κάτι που αρνείται να εξαφανιστεί. Όχι επειδή έδωσε στους ανθρώπους βεβαιότητες, αλλά επειδή έκανε το αντίθετο. Τους ανάγκασε να κοιτάξουν τις βεβαιότητές τους από τόσο κοντά, ώστε να αρχίσουν να ραγίζουν. Η Αθήνα αρέσκεται να θυμάται τον εαυτό της σαν το λίκνο της δημοκρατίας, της λογικής και της φιλοσοφίας. Σαν μια πόλη που γέννησε το φως της σκέψης μέσα σε έναν κόσμο βαρβαρότητας και φόβου. Όμως οι πόλεις δεν είναι αφηρημένες ιδέες, δεν είναι μάρμαρα και αγάλματα, είναι άνθρωποι. Άνθρωποι που ζηλεύουν, φοβούνται, θυμώνουν και προσπαθούν καθημερινά να προστατεύσουν την εικόνα που έχουν για τον εαυτό τους. Και γι' αυτό ακριβώς η ίδια πόλη που γέννησε τη φιλοσοφία κατέληξε τελικά να καταδικάσει τον πιο ενοχλητικό της φιλόσοφο. Ο Σωκράτης δεν έμοιαζε με τους σοφούς όπως τους φανταζόμαστε σήμερα. Δεν στεκόταν σε κάποιο βήμα για να παραδώσει διαλέξεις, ούτε είχε μαθητές που κρατούσαν σημειώσεις από τα λόγια του. Κυκλοφορούσε στους δρόμους της Αθήνας, στην αγορά, ανάμεσα σε εμπόρους, πολιτικούς, στρατιώτες και ποιητές και έκανε κάτι εξαιρετικά απλό. Ρωτούσε. Αυτή ήταν η δύναμή του. Δεν προσπαθούσε να επιβληθεί με γνώσεις, αλλά να φέρει τον άλλο αντιμέτωπο με τις δικές του αντιφάσεις. Πλησίαζε ανθρώπους που θεωρούνταν σοφοί ή σημαντικοί και τους ζητούσε να του εξηγήσουν κάτι που πίστευαν πως γνώριζαν καλά. Τι είναι δικαιοσύνη, τι είναι αρετή, τι είναι σοφία. Στην αρχή οι απαντήσεις έρχονταν εύκολα, με αυτοπεποίθηση και σιγουριά. Ο Σωκράτης όμως συνέχιζε να ρωτά με μια ήρεμη επιμονή που γινόταν όλο και πιο ασφικτική. Κάθε νέα ερώτηση αφαιρούσε λίγο ακόμη από τη σιγουριά του συνομιλητή του, μέχρι που αυτό που πριν έμοιαζε ακλόνητο άρχιζε να καταραίει. Και εκεί βρισκόταν η πραγματική ενόχληση που προκαλούσε. Δεν εξευτέλιζε τους ανθρώπους με φωνές ή ηρωνίες, δεν τους νικούσε σε μια θεατρική διαμάχη. Τους ανάγκαζε να συνειδητοποιήσουν μόνοι τους ότι ίσως δεν ήξεραν τόσο καλά όσα νόμιζαν πως ήξεραν. Και αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο να το αντέξει ένας άνθρωπος. Γιατί όταν απειλείται μια βαθιά βεβαιότητα, δεν νιώθεις ότι χάνεις απλώς μια ιδέα. Νιώθεις ότι απειλείται η ίδια σου η ταυτότητα. Η περίφημη φράση του «εν είδα ότι ουδέν είδα» δεν ήταν μια ποιητική υπερβολή, ούτε μια ψεύτικη ταπεινότητα. Ήταν μια στάση ζωής. Ο Σωκράτης καταλάβαινε ότι ο μεγαλύτερος κίνδυνος για τον άνθρωπο δεν είναι η άγνοια, αλλά η ψευδαίσθηση της γνώσης. Η στιγμή που σταματάς να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου και αρχίζεις να θεωρείς ότι κατέχεις την αλήθεια, είναι η στιγμή που παγώνεις πνευματικά. Και εκείνος ήρθε ακριβώς για να σπάσει αυτή την ακινησία. Οι νέοι της Αθήνας τον ακολουθούσαν γιατί δίπλα του ένιωθαν κάτι που δύσκολα βρίσκει κανείς σε οργανωμένες κοινωνίες. Την ελευθερία να αμφισβητήσει. Δεν τους έδινε έτοιμες απαντήσεις, ούτε τους πρόσφερε κάποιο νέο δόγμα για να αντικαταστήσουν το παλιό. Αντίθετα, τους αφαιρούσε τη βολική αίσθηση ότι ο κόσμος είναι ήδη τακτοποιημένος και εξηγημένος. Και αυτό ήταν συναρπαστικό αλλά και επικίνδυνο, γιατί μια κοινωνία μπορεί να αντέξει πολλά, αλλά δύσκολα αντέχει ανθρώπους που κάνουν τους άλλους να αμφιβάλλουν για τις σταθερές της. Ο ίδιος ο Σωκράτης δεν είχε τίποτα που να θυμίζει επιτυχημένο άνθρωπο. Δεν ήταν πλούσιος, δεν κατήχε αξιώματα, δεν είχε εξουσία. Στα μάτια πολλών έμοιαζε με έναν παράξενο και άχρηστο άνθρωπο που περνούσε τη μέρα του συζητώντας αντί να παράγει κάτι χρήσιμο. Και όπως συμβαίνει συχνά, όταν κάποιος δεν μπορεί να ενταχθεί εύκολα στους κανόνες μιας κοινωνίας, μετατρέπεται σε ύποπτο. Ακόμα πιο επικίνδυνο για τον Σωκράτη ήταν το γεγονός ότι έγινε αντικείμενο χλευασμού. Ο Αριστοφάνης στις Νεφέλες τον παρουσίαζε σαν μια γελία φιγούρα αποκομμένη από την πραγματικότητα, έναν άνθρωπο που αιωρείται μέσα σε αφηρημένες σκέψεις και διαστρεβλώνει τη λογική. Το κοινό γέλασε
Και το γέλιο είναι πολλές φορές πιο ύπουλο από τον θυμό, γιατί όταν μια κοινωνία γελά με κάτι, αισθάνεται πως το έχει ήδη εξουδετερώσει. Όμως κάτω από το γέλιο υπήρχε φόβος. Η Αθήνα μετά τον Πελοποννησιακό πόλεμο ήταν τραυματισμένη, κουρασμένη και γεμάτη ανασφάλεια. Οι άνθρωποι είχαν ανάγκη να νιώσουν ξανά ότι υπάρχει σταθερότητα και έλεγχος. Και σε τέτοιες εποχές, όποιος αναγκάζει τους άλλους να αμφιβάλλουν, γίνεται επικίνδυνος. Ο Σωκράτης δεν ήταν απλώς ένας φιλόσοφος. Ήταν μια συνεχής υπενθύμηση ότι ίσως τα πράγματα πάνω στα οποία είχε στηριχθεί η πόλη δεν ήταν τόσο σταθερά όσο πίστευαν. Έτσι οδηγήθηκε στη δίκη. Οι επίσημες κατηγορίες ήταν ότι διαφθείρει τους νέους και ότι δεν σέβεται τους θεούς της πόλης. Όμως πίσω από αυτές τις κατηγορίες υπήρχε κάτι βαθύτερο. Η πραγματική ανάγκη ήταν να σωπάσει ένας άνθρωπος που ανάγκαζε τους άλλους να σκέφτονται με τρόπο άβολο και επικίνδυνο. Το πιο παράξενο είναι ότι ο Σωκράτης δεν προσπάθησε πραγματικά να σωθεί. Δεν οικέτεψε το δικαστήριο, δεν προσπάθησε να γίνει συμπαθής, ούτε υποσχέθηκε ότι θα σταματήσει. Για εκείνον το να σωπάσει για να επιβιώσει θα ήταν προδοσία απέναντι στον ίδιο του τον εαυτό. Και ίσως αυτό να είναι το πιο ακραίο στοιχείο της ιστορίας του, ότι φοβόταν περισσότερο να ζήσει χωρίς αλήθεια παρά να πεθάνει. Όταν ήρθε η στιγμή να πιει το κόνιο, δεν υπήρξαν δραματικές σκηνές όπως θα περίμενε κανείς. Υπήρχε κυρίως μια παράξενη ηρεμία. Ο άνθρωπος που είχε περάσει όλη του τη ζωή αμφισβητώντας τους άλλους, στεκόταν τώρα απέναντι στο θάνατο, χωρίς να προσπαθεί να ξεφύγει από αυτόν. Και λίγο πριν το τέλος είπε τη φράση που ακόμα συζητιέται. «Χρωστάμε έναν κόκορα στον Ασκληπιό». Ο Ασκληπιός ήταν θεός θυσίασης και ο κόκορας ήταν προσφορά ευγνωμοσύνης για θεραπεία. Σαν να έλεγε ότι ο θάνατος ήταν μία μορφή λύτρωσης, ίσως γιατί πλέον δεν χρειαζόταν να αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Ίσως γιατί είχε απελευθερωθεί από το φόβο της απόρριψης, της μοναξιάς και της κοινωνικής αποδοχής. Και εδώ βρίσκεται η μεγάλη ηρωνία. Η Αθήνα πίστεψε ότι σκοτώνοντας τον Σωκράτη θα τελείωνε και με ό,τι εκπροσωπούσε. Όμως οι ιδέες δεν πεθαίνουν τόσο εύκολα, ειδικά όταν δεν είναι πραγματικά ιδέες, αλλά τρόπο σκέψης. Η σωκρατική αμφιβολία πέρασε στον Πλάτωνα και από εκεί επηρέασε ολόκληρη την ιστορία της δυτικής σκέψης. Με τα χρόνια όμως συνέβη κάτι παράδοξο. Η φιλοσοφία που ξεκίνησε σαν ζωντανή ανατροπή μετατράπηκε σιγά σιγά σε μάθημα. Μπήκε σε σχολές, σε βιβλία και σε εξετάσεις. Η ερώτηση έγινε θεωρία και η αμφιβολία απέκτησε πρόγραμμα σπουδών. Και όταν κάτι γίνεται απολύτως οργανωμένο, χάνει μέρος από την επικινδυνότητά του. Ο πραγματικός Σωκράτης όμως δεν χωρά εύκολα σε αμφιθέατρα και συγγράμματα. Επιστρέφει κυρίως στις στιγμές που κάτι μέσα σου αρχίζει να τρίζει. Τη στιγμή που αναρωτιέσαι αν αυτά που πιστεύεις είναι πραγματικά δικά σου ή αν απλώς τα κληρονόμησες έτοιμα από την οικογένεια, την κοινωνία ή την εποχή σου. Και αν νομίζουμε ότι αυτά ανήκουν μόνο στην αρχαία Αθήνα, μάλλον κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας. Σήμερα δεν υπάρχουν αγορές γεμάτες φιλοσόφους και ρήτορες. Υπάρχουν όμως timelines, τηλεοπτικά πάνελ, influencers και ατελείωτος θόρυβος. Ο μηχανισμός όμως παραμένει ο ίδιος. Κάποιος λέει κάτι που μας ταράζει. Όχι απαραίτητα γιατί είναι λάθος, αλλά γιατί μας αναγκάζει να αμφισβητήσουμε κάτι βαθύτερο μέσα μας. Και αντί να το εξετάσουμε, συχνά προτιμάμε να επιτεθούμε, να ειρωνευτούμε ή απλώς να αγνοήσουμε. Ίσως σήμερα ο Σωκράτης να μην καταδικαζόταν σε θάνατο. Ίσως απλώς να χανόταν μέσα στο θόρυβο, στη διαρκή υπερπληροφόρηση και στην αδιαφορία. Και ίσως αυτό να είναι ακόμα πιο τρομακτικό, γιατί ένας κόσμος που δεν σκοτώνει τις ερωτήσεις, αλλά τις πνίγει μέσα στην επιφανειακότητα, καταλήγει να ξεχνά γιατί οι ερωτήσεις έχουν σημασία. Το πιο δύσκολο όμως δεν είναι να καταλάβουμε τι έκανε ο Σωκράτης. Το δύσκολο είναι να αντέξουμε τι σημαίνει αυτό για μας. Γιατί είναι εύκολο να θαυμάζεις ένα φιλόσοφο σαν ιστορική μορφή. Πολύ πιο δύσκολο όμως είναι να αφήσεις τις ερωτήσεις του να στραφούν προς τα μέσα.
Να αναρωτηθείς αν αυτά που λες ότι είσαι τα έχεις επιλέξει πραγματικά ή αν τα φοράς επειδή κάποτε σου τα φόρεσαν άλλοι. Να κοιτάξεις τις βεβαιότητές σου χωρίς την ανάγκη να τις προστατεύσεις με κάθε κόστος. Να δεχτείς ότι ίσως μεγάλο μέρος της ζωής σου είναι χτισμένο πάνω σε πράγματα που ποτέ δεν εξέτασες πραγματικά. Και αυτό πονάει, γιατί η αλήθεια δεν είναι πάντα απελευθερωτική. Μερικές φορές σε απογυμνώνει. Σου παίρνει τις βολικές εξηγήσεις, τις έτοιμες βεβαιότητες και τις μικρές δικαιολογίες που κρατούσαν όρθια την εικόνα σου και σε αφήνει μόνο με κάτι πολύ πιο δύσκολο, την ευθύνη του εαυτού σου. Ίσως γι' αυτό ο Σωκράτης παραμένει ακόμα επικίνδυνος. Όχι επειδή μας λέει τι να πιστέψουμε, αλλά επειδή μας στερεί την πολυτέλεια να μην σκεφτόμαστε. Και κάθε φορά που ένας άνθρωπος σταματά έστω για λίγο και λέει ειλικρινά «Μήπως δεν ξέρω», ο Σωκράτης επιστρέφει ξανά. Δεν επιστρέφει σαν άγαλμα ούτε σαν όνομα σε βιβλίο ιστορίας. Επιστρέφει σαν εκείνη την μικρή ενοχλητική φωνή που δεν αφήνει το μυαλό να κοιμηθεί εύκολα. Και ίσως τελικά η μεγαλύτερη κληρονομιά του να μην ήταν κάποια απάντηση, αλλά το θάρρος να ζεις χωρίς την ανάγκη να έχεις όλες τις απαντήσεις. Και κάπου εδώ, αν έφτασες μέχρι το τέλος, δεν θέλω να πιστέψεις ότι έμαθες κάτι. Αυτό θα ήταν πολύ εύκολο. Θέλω απλώς να σου έμεινε κάτι μικρό αλλά επίμονο. Μια σκέψη που δεν κάθεται άνετα μέσα σου. Μια μικρή αμφιβολία. Ένα μήπως. Αν ένιωσες έστω και λίγο αυτή την ενόχληση, τότε ίσως αυτό το ταξίδι να άξιζε πραγματικά. Και αν σου αρέσουν τέτοιες κουβέντες, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι με ένα like και μια εγγραφή. Όχι μόνο για τον αλγόριθμο, αλλά γιατί ίσως αυτή η ερώτηση χρειάζεται να φτάσει και σε κάποιον άλλον. Σε κάποιον που έχει συνηθίσει να ζει χωρίς να σταματά ποτέ να αναρωτιέται. Μοιράσου το με εκείνον τον άνθρωπο που ξέρεις ότι κάτι μέσα του θα σκυρτήσει όταν το ακούσει. Γιατί εδώ δεν ψάχνουμε για έτοιμες απαντήσεις. Προσπαθούμε να κάνουμε καλύτερες ερωτήσεις. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και πάνω απ' όλα να μην σταματήσεις να ρωτάς.